το μικρό του έτος συνταξιοδότησης. Προσέξτε. Το θέμα των λεγόμενων πρόωρων συνταξιοδοτήσεων έχει ταλανίσει πολύ τον τελευταίο καιρό και την ελληνική κοινωνία και το Υπουργείο μας. Και θα έλεγα και το Υπουργείο Οικονομικών. Και λέω έχει ταλανίσει για τον εξής απλό λόγο. Όλοι όσοι θεμελιώνουν δικαίωμα όλων των κατηγοριών και όλων των ταμείων από την 1η του Γενάρη του 2013 και πέρα, αυτοί όλοι ή τουλάχιστον οι πλήστοι έχουν ήδη από απόψεως ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης έχουν πάει στο 67ο έτος της ηλικίας για πλήρη σύνταξη ή στο 62ο για μειωμένη. Υπάρχει ένας πληθυσμός, εγώ τον μετράω, δεν είναι επίσημη μέτρηση, αλλά είναι δική μου μέτρηση, ότι είναι περίπου 300.000 ασφαλισμένοι. Στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα. Γύρω στους 180.000 στο δημόσιο και γύρω στους 120.000 στον ιδιωτικό τομέα. Είναι περίπου 300.000 άτομα. Οι οποίοι έχουν διατηρήσει λόγω θεμελίωσης του συνταξιοδοτικού του δικαιώματος μέχρι 31 Δεκεμβρίου του 2012 έχουν διατηρήσει τα παλιά όρια ηλικίας. Και οι οποίοι μπορούν να φύγουν ανάλογα με την κατηγορία που είναι ο καθένας σε μικρότερο όριο ηλικίας. Σε αυτή την κατηγορία είστε και εσείς. Εδώ λοιπόν υπάρχει, θα έλεγα, μία, δεν ξέρω πώς να τη χαρακτηρίσω, θα έλεγα τη λέξη περίτεχνη διαδικασία στα κείμενα τα οποία έχουμε ανταλλάξει. Εμείς έχουμε πιεστεί πάρα πολύ να καταργήσουμε, μάλιστα από την 1η Ιουλίου του 2015, τα όρια ηλικίας των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων. Καταρχήν να το θυμίσω, ο νόμος πουθενά δεν προβλέπει τη λέξη πρόωρες συνταξιοδοτήσεις. Προβλέπει τη λέξη μειωμένες συνταξιοδοτήσεις. Εν πάση περιπτώσει, για λόγους προπαγάνδας, έχει επικρατήσει η έκφραση πρόωρες. Εμείς λοιπόν πιεζόμεθα εδώ και αρκετό καιρό και η προηγούμενη κυβέρνηση πιεζότανε να καταργήσει τις πρόωρες, τις μειωμένες και από αυτούς οι οποίοι έχουν θεμελιώσει μέχρι το τέλος του 2012. Τελικά η τελευταία πρόταση, το τελεσίγραφο που λέμε που δόθηκε από τον Γιούγκερ στον ίδιο τον Πρωθυπουργό, ήταν από την 1η Ιουλίου του 2015, όσοι υποβάλλουν αίτηση συνταξιοδότησης, ασχέτως αν ήταν από το δημόσιο ή από τον ιδιωτικό τομέα, να μην μπορούν να φύγουν αν δεν έχουν συμπληρώσει το 67ο έτος της ηλικίας για πλήρη σύνταξη ή το 62ο για μειωμένο. Εκτός από εκείνους που θα είχαν 40 χρόνια και θα μπορούσαν να φύγουν στα 62 με πλήρη σύνταξη. Αυτό δεν το δεχτήκαμε. Η άρνησή μας ήταν κατηγορηματική. Και ήταν και το χαρακτηρίσαμε αυτό και ως ανόητο. Διότι αντιλαμβάνεστε ότι αν λέγαμε την 1η Ιουλίου όσοι κάνουν αίτηση πάνε στα 67, θα γινόταν σκοτωμός. Ήδη σήμερα που μιλούμε, εγώ εικόνα από όλη την Ελλάδα, σήμερα που μιλούμε, υποβάλλονται αθρώες συνταξιοδοτήσεις, ακόμα και από νοσοκομεία, διότι φοβούνται όλοι ότι μετά από λίγες μέρες, 1η Ιουλίου, θα πάνε στο 67ο έτος. Τελικά στο πακέτο που δόθηκε χθες, που ανακοινώθηκε χθες, η έναρξη της κατάργησης των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων πηγαίνει στην 1η του Γενάρη του 2016, σταδιακά. Είχαμε πει εμείς να πάει μέχρι το 2025, να έχουμε κάθε χρόνο 6 μήνες αύξηση. Τελικά φαίνεται ότι οι θεσμοί χθες μας είπαν όχι μέχρι το 2025, αλλά μέχρι το τέλος του 2018. Θα δούμε πού θα καταλήξει. Πάντως φαίνεται ότι η συμφωνία είναι να ξεκινήσει η κατάργηση των πρόωρων από την 1η του Γενάρη του 2016 και να πάει μέχρι το τέλος του 2018. Προσέξτε τώρα εδώ. Είχαμε βάλει μία παράγραφο στην απάντηση που έδωσε ο Πρωθυπουργός, τότε η κυβέρνηση που έδωσε, στο κείμενο του Γιούγκερ. Είχαμε βάλει επιλέξει, σας το λέω όπως το είχαμε βάλει, γιατί εγώ το είχα γράψει, vested rights will not be affected. Δηλαδή, δεχόμαστε την αύξηση των ορίων στις πρόωρες συνταξιοδοτήσεις, αλλά τα vested rights, τα θεμελιωμένα δικαιώματα, δεν θα θυγούν. Αυτή η φράση έχει επαναληφθεί από τους δανειστές. Στο κείμενο που μας δώσανε, λένε για τη μείωση και την αύξηση των ορίων των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων, των ορίων ηλικίας και επαναλαμβάνουν το vested rights will not be affected. Το λένε οι δανειστές.
Είναι θέμα λοιπόν, όταν θα φτιάξουμε τον νόμο, πώς θα αξιοποιήσουμε αυτή την παραδοχή των δανειστών. Ομολογώ ότι δεν έχω καταλάβει καλά αν έχουν συνειδητοποιήσει τι έχουν δεχτεί. Το έχουν δεχτεί όμως. Στην απάντηση που έχουμε πάρει εμείς το λένε καθαρά οι ίδιοι, ότι τα θεμελιωμένα δεν θα θυγούν. Άρα λοιπόν εδώ δεν θέλω να επεκταθώ, αλλά θέλω να σας πω ότι το παν θα κρυφεί στο κείμενο που θα φτιάξουμε τη συγκεκριμένη νομοθεσία. Διότι όλα αυτά που αποφασίζονται, το ξέρετε αυτό, θα περιβληθούν την ισχύ κάποιου νόμου. Και όλα θα προκύψουν από τη συγκεκριμένη νομοθεσία. Βεβαίως τον νόμο που θα καταθέσουμε για να περάσουμε θα τον δουν οι δανειστές. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Όμως οι ίδιοι την διατήρηση των θεμελιωμένων δικαιωμάτων την έχουμε δεχτεί. Άρα λοιπόν νομίζω ότι θα μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι ότι τα θεμελιωμένα δεν θα θυγούν. Αλλά μην το επεκτείνουμε το θέμα, διότι δεν είναι σκόπιμο τώρα. Απλώς προσπαθώ να σας περιγράψω την κατάσταση και την προσπάθεια την οποία κάνουμε, όσο το δυνατόν τις συνέπειες να είναι λιγότερο επώδυνες, λιγότερο οδυνηρές. Δεν ξέρω που θα καταδείξουμε τελικά. Μένουμε στην προσπάθεια. Βλέπω ότι τα μέτρα, το είπα ξεκάθαρα πριν από λίγο, δεν είναι εκείνα που προσδοκούσαμε, δεν είναι εκείνα που θέλαμε. Βλέπω ότι η εποχή της αθωότητας, που πιστεύαμε ορισμένα πράγματα, πάει προς το τέλος της, αλλά σε κάθε περίπτωση η Ελλάδα έχει περάσει και χειρότερες καταστάσεις. Εύχομαι να μην έχουμε ευλογή τουλάχιστον σε αυτά τα ζητήματα τα οποία σας είπα. Ευχαριστώ που με ακούσατε.